φίλοι, αγωνιστές και αγωνίστριες, έχω βαθιά συγκίνηση διότι βρίσκομαι στα 50 χρόνια της Νέας Δημοκρατίας. Είμαι σχεδόν, βαδίζω σε ηλικία κοντά με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Από το 1994 που βρέθηκα στην άπλο του Φουκού. Τα τελευταία 7 χρόνια συγχωρεύομαι με τον Κυριάκο Μητσοτάκη για μένα στην ύψιστη θέση κομματική του Πρόεδρου της Νομαρχιακής της Νέας Δημοκρατίας του Εύρου. Ζήτησα να μιλήσω σε αυτή τη συνεδρία που αφορά την ανάπτυξη με μέτρο των άνθρωπων, διότι πιστεύω ακράδαντα ότι η ανάπτυξη αυτή, όπως και να έρχεται, αν δεν έχει επίκεντρο τον άνθρωπο, θα είναι αποτυχημένη. Θέλω να σας πάω λίγο πίσω, στο 1992, στην κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Τότε υπογράφει η Βρυγινία του Σουηδερού το πόρισμα της τότε Διακομματικής Επιτροπής για τη Θράκη και κοιτάζοντας το σήμερα, είναι μόλις 18 σελίδες γραμμένες σε γραφομηχανή. Είναι σχεδόν απογοητευτικό, όχι για το περιεχόμενο, αλλά για το ότι δεν έχει πραγματοποιηθεί τίποτε από εκείνο το πόρισμα. Θα σας πω μόνο 2-3 συμπεράσματα του πορίσματος του 1992 και θα σας τα αναγνώσω για να μην χαθεί η ουσία των όσων γράφει. Η Ευρώπη πρέπει να αποκτήσει συνείδηση μιας ιστορικής αλήθειας, ότι η Θράκη και το Ανατολικό Αιγαίο είναι το φυσικό ανατολικό της σύνορα, όχι μόνο γεωγραφικά, αλλά κυρίως οικονομικά, πολιτικά και ιδεολογικά. Οι στόχοι μας είναι η ουσιαστική αναβάθμιση, η επιστημονική και η διοικητική στελέχωση και η ερευνητική πρωτοβουλία των δύο περιφερειακών πανεπιστημίων του Ανατολικού Αιγαίου και της Θράκης. Στη διακομματική εκείνης της εποχής περιλαμβανόταν και το Ανατολικό Αιγαίο. Προέχει η ευρύτερη δυνατή αξιοποίηση των ειδικών προγραμμάτων της ΕΟΚ για τη Θράκη και το Αιγαίο και η ένταξη σε αυτά διάφορων επενδυτικών προτάσεων είτε από τους συλλογικούς φορείς είτε από ιδιώτες επενδυτές, καθώς και η προετοιμασία και προβολή έτοιμων επενδυτικών σχεδίων από τους δημόσιους φορείς και τους τοπικούς αναπτυξιακούς θεσμούς. Τι από όλα αυτά έχει γίνει μέχρι σήμερα? Περάσαν λοιπόν 30 χρόνια, 30 ολόκληρα χρόνια και φτάσαμε στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Όχι γιατί δεν υπήρχαν οι ιδέες, αλλά τελικά δεν υπήρχαν οι άνθρωποι για να εφαρμόσουν τις ιδέες. Έμεινε στο χρονοτούλαπο της ιστορίας το πόρισμα αυτό της Διακομματικής Επιτροπής. Και ερχόμαστε το 2021 σε έναν άλλο Μητσοτάκη, στον Κυριάκο του Μητσοτάκη, όπου στις 7 Δεκεμβρίου του 2021 η πρόεδρος της Διακομματικής Επιτροπής, Ντόρα Μπακογιάννη, καταθέτει στον πρόεδρο της Βουλής, Κωνσταντίνο Τασούλα, το πόρισμα της Διακομματικής με τίτλο «Στρατηγικός Αναπτυξιακός Σχεδιασμός για την Ανάπτυξη της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης». Με ποια ευχή? Με την ευχή μια ακριτική περιοχή να πάρει και πάλι ανάσα προς όφελος συνολικά τελικά της πατρίδας μας. Και το Σεπτέμβριο του 2023 έρχεται η μεγάλη καταστροφή, Υπουργέ. Έρχεται η πυρκαγιά. Έρχεται μια πυρκαγιά να μας πληθήσει ακόμα περισσότερο. Να πληθήσει την περιοχή αυτή παρέα με το δημογραφικό και να μας κάνει να κοιτάμε πλέον το μέλλον μας με δυσπιστία. Όχι, θα πω εγώ, διότι έρχεται ο Κυριάκος Μητσοτάκης και κάνει την Επιτροπή Ανασυγκρότησης για τον Εύρο. Είναι εδώ ο πρόεδρος της Επιτροπής Ανασυγκρότησης για τον Εύρο, ο κ. Τριαντόπουλος, με τον οποίο έχουμε συνεργασία τους τελευταίους μήνες. Και θέλω να σας πω ότι η Επιτροπή αυτή λειτουργεί με επίκεντρο τον άνθρωπο. Είναι μια πολιτική του Κυριάκου Μητσοτάκη. Είναι μια πολιτική που πηγάζει από τον κοινωνικό φιλελευθερισμό που υπηρετεί η Νέα Δημοκρατία. Είναι οι άνθρωποι της Νέας Δημοκρατίας. Είναι ο ιδρυτής μας, είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, οι προηγούμενοι πρωθυπουργοί, ο Κώστας Καραμανλής, ο Αντώνης ο Σαμαράς, όλοι αυτοί που έχουν υπηρετήσει τον κοινωνικό φιλελευθερισμό. Πρέπει να δώσουμε εμπιστοσύνη, δύναμη στις επόμενες εκλογές. Σας τα λέω αυτά από βάθος καρδιάς, διότι πιστεύω ότι είναι η τελευταία ευκαιρία της πατρίδας μου. Είναι η τελευταία ευκαιρία της Θράκης και να είστε βέβαιοι ότι το καλό της Θράκης είναι το καλό της Ελλάδος. Πρέπει να έχουμε ισχυρή Θράκη.